Αυτός είναι ο τρίποδος για την κάθετη εγκατάσταση του σωλήνα στο έδαφος. Ρυθμίζουμε τα πέλματα. Αυτό, κύριε καθηγητά, είναι όλη η ιστορία για την καθετότητα. Για να μην κουνέται ο δειγματολήπτης και ξεχυλώνει την τρύπα στο κατέβασμα. Καλημέρα. Θα κάνουμε μια επίδειξη κατά τη μία ώρα πάνω βέβαια σε μια αίθουσα και μετά πάσα για να δουν ένα όργανο όπως είναι το TDR, αυτό με την capacity και μετράει την δραστηριότητα. Έχουμε εμείς ένα. Όχι, είναι εντάξει, μόνο που είναι ελαφρά κατασκευή για να έχουμε εμείς ένα πολύ βαρύ και δουλεύουμε υδραυλικά πάντα. Αλλά είναι άλλα τρυπάνια. Εδώ προετοιμάζουμε το δειγματολήπτη για το άνοιγμα της σοπής. Όπως το γυρίζεις, πάει αυτό μόνο το κάτω. Μπορείς να βάζεις δύναμη. Αυτό δεν γυρνάς έτσι, πάω μέσα και θα δω. Το βάλαμε εδώ γιατί θα μείνει. Εδώ το tube θα μείνει ο σωλήνας. Θα μείνει για επιδείξεις των φυσικών. Πιάσ' το με τα δυο σου χέρια. Άστο σε μένα. Πιάσ' το με τα δυο σου χέρια.
Να βγάλω το λίγο. Βάλω το. Είναι σιγά τώρα, μην σπάσει με λίγο. Αλλά Όχι, επειδή κατανέμεται το φορτίο της κρούσης. για να ανοίξει μία τρύπα έκανε 30. Συνηθισμένο φαινόμενο. Αν πετύχεις πέτρα, αρχίζουν τα προβλήματα. Το λίγο καλύτερο από αυτό που έχει μεγαλύτερη ανάλυση το ασημί, ξέρεις. Όχι, καλό είναι Το έχω βάλει γιατί στο μάτι. για ημιπαγγελματική δουλειά, δηλαδή που δεν θες πολλά, ας πούμε αυτό το πράγμα τώρα να καταγράψεις μια διαδικασία και να κάνεις και ενδείξεις. Έμαθα τον βρήκατε το τέτοιο, τον ταραχοποιό στοιχείο, πώς πάει τις καθρέφτες. Τώρα αυτό Δημήτρη πρέπει να ανοίξετε ακριβώς, έτσι, μην έχει Σε εκεί που μετράς μόνο. Ο σωλήνας μένει συνεχώς στο έδαφος. Ναι, δεν τον βγάλεις. Δεν βγαίνει ο σωλήνας, είναι όψη για να κινείται ο αισθητήρας μέσα. Ναι. Το οποίο φτάνει μέχρι ένα βάθος α, ας πούμε. Ναι. Τι είναι αυτό Δημήτρη, πολυετυλένιο, είναι ο σωλήνας. PVC, απλό PVC. Φτάνει Ανδρέα, Σιγά, μην το φέρεις άσχημα. Αυτό τώρα είναι που χρησιμοποιείται για το επιπλέον βάθος αφού έχει ξεπεράσει το σωλήνα, Τεφλόν που έλεγες. το τεφλόν. Πάει κάτω όλο το αυτό. Όλο θα πάει κάτω. Ναι. Αμέ. Έχει γραμμούλα. Ναι. Όπα. Δεν σταματά κάνει άλλο τι εύκολα που φαίνονται. Τώρα στο κάτω-κάτω είδες βάζει για να μπαίνει το νερό μέσα. Είναι όπως αυτά τα θερμός που Θα το έχει δούμε ένα τώρα λάστιχο το τοποθετήσουμε. και ανοίγει και κλείνει. Τα έχει αυτά δεν τα έχει Δημήτρη, δεν θα μας το δείξει. Δεν θα πάρει. Το υπόλοιπο ότι είναι ακριβά αυτά τα πράγματα. Δηλαδή όσο έχει συσκευή, πόσο έχει, γύρω στις 4.000. Ακριβώς το ίδιο κόστος έχει. Και γύρω στα 4.000 είναι και αυτά τα Όλα τα πράγματα. υπόλοιπα. Όχι όλα τα υπόλοιπα, αυτό το λέω. Γιατί Για την μετά εγκατάσταση. Για την εγκατάσταση. μετά θες και τους σωλήνους, οι οποίοι δεν είναι ακριβείς εκεί. Πέτρες, κοκάλες, διότι από εδώ είναι από την Κηφισό. Κοκάλες πολλές και ανοίγανε δίπλα, μετά παραδίπλα. Το δεν πήγα στην Ισπανία, πάνε Εντάξει. του Αρτακιβίρ, ήταν 3 χιλιόμετρα και αυτό πέσανε και είχε ολόκληρο κοκάλι. Και αυτός τι έγινε, όπως ήταν οι ελιές έτσι και έχει ανοίξει ανά 30 πόντους ή καμιά δεκαριά στο σωλήνο. Και αν τους δεις έβαζε ένα και πήγαινε έτσι, γιατί φάσανε και δεν μπορούσαν να τα ρίξουν, πήγαιναν δίπλα, παραδίπλα. Καθαρίσεις. Για να μην γδάρει τον αισθητήρα καθώς κατεβαίνει. Εντάξει. Δεν μου λες, δεν θα το πάμε πιο κάτω. Θα δούμε αν χρειάζεται να μπει πιο κάτω. Αυτό ίσως ήθελε τώρα μια λιμίτσα εκεί στην αρχή μήπως δεν βρίσκει, γιατί με το χτύπημα φαρδένουν τα χείλη και μήπως θέλει λίγο καθάρισμα από μέσα. Έχει και λιμίτσα, ναι. Έχει και λιμίτσα. Κατάλαβες εδώ πέρα δηλαδή με το χτύπημα. Γιατί συμπιάζουν τα χείλη. Ναι, συμπιέζονταν και δεν το βλέπω. Είναι καθαρό. Αλλά Το- αυτό το μαζεύεται, οπότε φουσκώ.
πηδάκι έτσι. Κατεβαίνει και το σφίγγει. Το ανοίγει. Ωραίο, ωραίο. Ωραίο. Δεν έκανε. Θα το μείνει μέσα αυτό βέβαια. Θα το πιάσεις και θα το κάνεις λίγο έτσι, θα το πιάσεις. Εντάξει, το πιάνεις, αλλά καμιά φορά μπορεί να σπάσει αυτό. Είναι πλαστικό. Και δεν είναι πολύ πλήρες. Αυτό βγαίνει Δημήτρη τώρα άμα θες. Ναι, βέβαια, έχει εξορκιά. Έχει εξορκιά. Είναι λίγη σιλικόνη μόνο εδώ. Και άμα θα πει να μην πάρει νερό. Αυτό από το τα- αφήνεις μόνοι. Έχω σιλικόνη στο αυτοκίνητο να βάλουμε. Και μετά απλά. Και δεν ανεβαίνει το νερό εδώ, δεν ανεβαίνει. Όχι, να μην μπει απ' έξω νερό μέσα. Πώς θα Θα του βάλουμε λίγο σιλικόνη εδώ. Και αυτό είναι τρύπο. Και θέλει κάπου να βάλουμε ένα ότι θα μείνει μόνιμο αυτό το νερό. Δεν έχει βαθμονόμηση, εντάξει. Η βαθμο... Εκείνο τι είναι, σκούπα, έγινε για το καθάρισμα. Ναι, ναι. Άμα βρέχει, δεν ψυχέχει. Μάλιστα, αν πέσει σε υδροφόρο, έχει και μπέιλερ για να βγάλεις το νερό, να τραβήξεις το νερό απάνω, μέχρι να το στεγανώσεις. Και έχει αντλιάκι. Το μπέιλερ το βυθίσεις μέσα, ανοίγουν οι βαρύδες, παίρνει το νερό και το βγάζεις έξω. Λοιπόν, πήγα στην έκθεση που κάνουμε εδώ στην Γεωργία, πήγες εδώ στην Μεταμόρφωση. Λοιπόν, είναι ένας και έχει μια πατέντα. Ποια είναι η πατέντα? Έχει ένα σωλήνα ελαστικό, κοντρό τόσο, και κάτω έχει μια βαλβούδα. Και απάνω έχει ένα βρυσάκι, το ανοίγεις, όπως το βάζεις λοιπόν για να κάνεις λάδι, νερό. Τι έγινε, το παίρνω. Είναι σημασία. Να περάσεις στα 10, δεν χρειάζεται καν να Θα μένεις μέσα μόνοι του, όσο το στήσουμε. Μμμ. Sensor Technologies. He is the right person to speak about soil moisture monitoring and a new approach to fulfilling the water needs of the crops for a better water application with irrigation. Mr. Bruce. Thank you all for coming, showing your interest. I like basically the next hour or so, I'd like to show you what this new technology is and more importantly, what it's been used for. My background is basically irrigation management. My funny accent is I'm German, but I lived in the last 20 years in Australia, where I worked as a consultant in irrigation management. And because of the lack of tools, one day I decided to make my own tools with some help of engineers. This is how we came out. Maybe is that better? Yeah. Australia is one of the driest states in the driest continent. In the northern part we have rain probably every few years only. We only irrigate. The only agriculture we have is here in the south, where we have the River Murray. Okay, in a moment we, as I say, we work in more than 100 crops types. We export to 25 countries in the last year. We are now exporting to about 30 countries worldwide. Brings the monetary benefits.
Port of the device. Okay. Η αρχή του πάλι αυτό, έτσι, γιατί δεν ήμουν στην αρχή, γιατί καλά θα ήταν ηλεκτρικό. Right. Okay, we have next to the ground. See the tube is in close contact with the soil. Yeah. So for me it's very hard to move around here, so I stay a while here. Now, when this sits on the ground, you can see there's a rim here, right? And there's two of these lugs. See this? Okay. So when I put this on the ground, automatically the depth setting, right, is given by the ring. Okay. The liner here, this is the actual probe body. And here you see a gap as well. See that gap? A gap. See that gap? This improving the accuracy. To put it on, simply go in, and turn the whole probe. See when it clicks, the ball has fallen down with the lugs up, right? And now automatic, yeah? Okay. You have to come a bit closer. You can see this. The different profile numbers. See, profile 03, and then next one, profile 04, profile number 5. Right? You can have up to 99 different locations. So, first thing we have to do, this is a totally new profile. We have to add some calibration equation, so the raw data getting processed somehow. To do this, you step down later, you can change it. No problem. It needs to have something to work with, like a calibration, otherwise you just get raw counts. Okay, having done this, it's very easy measurement. You go scan, actually you can do it. Press scan. Enter. Okay. Watch. Don't worry about these numbers. They're not. But here's the first measurement point. Okay.
from 0 to 100. It's millimeters, eh? It would be, but this is impossible, right? Okay. It's only because the water count is wrong. Yeah. It's a wrong water count. And what we actually do is when we set up the instrument, we press setup, and we take a count in air, and the other count one in water. This one is wrong because it should be 12,000 or 10,000. So this is very close to the air count. Okay, but nevertheless, we go back to summed. So I'll do it again. So I press scan. Φαινόμενες και το δεν μιλάω πάντα ή έτσι και ανάλογα πόσο υπότιζε μια ακριβώς. Okay, it's the same. Yeah, it's a pity that the water count. Okay. No, Okay. I didn't know before, but usually this is less than a millimeter. The cumulative error from every level, if you add it up, is around a millimeter or less. Yes. So if you have, say, 385 millimeters in water next level, it would be 384, 384.5. These numbers are right. So now let's do following. Get some water. Get some water. Εδώ, here we are. Here we are. Έξω. Θα ρίξει νερό. The exercise will be, you have to find out how deep the water is going. Εντάξει, αλλά μπαίνει και από την άδεια. Θα πάει πόσο πάνω. Ανέβηκε η Γιάννη. If you want to calibrate, another thing. This is lady from Crete. Ah, look, I show you something else. This is It's a whole profile. correct. But you also have single levels. You want to see where? We can see the. Yes. Yes. This is 1 meter, so we got 10. See? Σε κάθε βάθος. When you download this to the computer, there's more software. You can put it to Excel, everything. This is just for the field watching. But when you put it to the computer, I should have shown you all this. It becomes very easy and very clear. You can. This is software.